Μια προσφορά του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας της Ελλάδος. Ευρυπίδου. Ελένη. Μετάφρασης προσαρμογή στο ραδιόφωνο Δώρας Μωάτσου. Μουσική σύνθεσης, διεύθυνσης ορχήστρας και χοροδίας Γιώργου Καζάσογλου. Σκηνοθεσία για το ραδιόφωνο Θάνου Κοτσόπουλου. Λαμβάνουν μέρος με τη σειρά που ακούγονται η καλλιτέχνε Αλέκα Κατσέλη Ελένη, Φίβος Ταξιάρχης Τεύκρος, Μαλένα Ανουσάκη πρώτη κορυφαία, Βέρα Βασδέκη, δεύτερη κορυφαία, Νίκος Χατζίσκος, Μενέλαος, Έλλη Ξανθάκη, Γερόντισσα, Κώστας Μπάκας, Έλληνας Άγγελος, Θάλια Καλλιγά, Θεονόη, Θεόδωρος Μωρίδης, Βασιλιάς Θεοκλήμενος, Ιορδάνης Μαρίνος, Αιγυπτιώτης Άγγελος, Αλέκος Πέτσος, Δημήτρης Χόπτηρης, Διόσκουρη. Ήτανε τα ρέματα του Νείλου, όπου κυλά τα κάτασπρα χιονόνερα, κι αυτά την Αίγυπτο ποτίζουν αντί για βροχοστάλες. Ο Πρωτέας που κατοικούσε στο νησί της Φάρου, αυτός σα ζούσε τότε εδώ βασίλευε, κι είχε γυναίκα πάρει την Ψαμάθη, την ίδια κίνη τη θαλασσονύφη που αφήκε το κρεβάτι του Αιακού και γέννησε σε τούτο το παλάτι δυο τέκνα, το Θεοκλήμενο το γιο και μια παιδούλα ευγενικιά χαρά της μάνας την Ιδό, που πήρε το όνομα Θεονόης αγίνη και της Πανδριάς. Κι ήξερα αυτή τα θεία, τα τωρινά, τα μέλλοντα, χάρισμα αυτό του πρόγονου Νηρέα. Εγώ με από την ξακουσμένη Σπάρτη, πατέρα μου είχα τον Δινδάρεο, και λένε πως Κύκνου παίρνοντας ο Δίας μορφή, τάχα κυνηγημένος από Αιτό, στην αγκαλιά της μάνας μου της Λίδας ζητώντας να σωθεί, μαζί της έσμιξε. Και λένε μονομάσαν, τα όσα υπόφερα θα πω. Τρεις θεές σε μια σπηλιά της Ίδης του πάρη ζήτησαν την κρίση αντίζηλε στην ομορφιά. Η Ήρα ήταν, η Αφροδίτη και η κόρη του Δία η Αθηνά. Το κάλος μου στον πάρη τάξιμο δόθηκε τότες απ' την Κυπρία που ενίκησε. Κι ο Πάρης παρατώντας τα βοσκοτόπια ξεκινά απ' την Ίδη στην κλίνη μου να μπει. Οργισμένη Ήρα που χάσε τον αγώνα, στην αγκάλι του Πάρη βάνει αντί σε με μιαν άλλη, εθέριο φάντασμα με μέναν όμοιον. Κι ο Πάρης πίστεψε πως μένα αγκάλιαζε, κι ακόμα τύχανε πολλά δεινά, ξεσηκωθήκανε οι Έλληνες σε πόλεμο ενάντια στους δύστυχους τους Φρύγες. Εμένα μ' άρπαξε ο Ερμής και εδώ με φέρνει στο παλάτι του Πρωτέα, του αγνότερου από όλους τους θνητούς. Αυτός θα με βοηθούσε να φυλάξω τον όρκο πίστη στο Μενέλαο. Κι έμεινα δω, κι ο άντρας μου στην Τρία πάει με στρατό τους άρπαγες μου κυνηγώντας. Κι είναι πολλοί οι πολεμιστάδες που για μένα στις όχθες τους Σκαμάνδρου σκοτωθήκανε. Δεν εφοβόμουν γάμο όσο Πρωτέα ζούσε, μα ως θαύτηκε μέσα στη γη,
Ο γιος του αμέσως θέλησε η γυναίκα δική του να με κάνει. Γονατίζω εδώ στον τάφο του Πρωτέα. Προσεύχομαι αγνή στον άντρα μου να με φυλάξει. Ποιος του παλατιού ετούτου είναι ο αφέντης? Ψηλός περίβολος. Ταιριάζει να είναι του πλούτου ανάκτορο. Ξένε. Ξένε. Τι βλέπω? Η ολέθρια κίνη μισητή μορφή που εμένα κι όλους τους αχαιούς ρήμαξε. Τον θεόν κατάρα να έχεις, γιατί μοιάζεις τόσο με την Ελένη που αν δεν ήμουν σε ξένη γη θα σ' είχα σκοτωμένη με αυτό το βέλος. Τόσο μου θυμίζεις του Δία τη θυγατέρα και τις λίδες. Ποιος είσαι εσύ, ξένε μου, και γιατί να με μισείς και να με καταργέσαι για το κακό που εκείνη σου έχει κάνει? Συγχώρεσέ με, λόγια οργής αν είπα, μα τη μισούνε όλοι στην Ελλάδα και τη μισώ κι εγώ του Δία την κόρη. Εσύ ποιος είσαι και από πού μας ήρθες? Είναι το όνομά μου Τεύκρος. Είμαι γιος του Τελαμώνα και πατρίδα μου έχω τη Σαλαμίνα. Εκεί έχω μεγαλώσει. Πώς έφτασες λοιπόν σε αυτές τις χώρες? Απ' την πατρίδα εξόριστος εδιώχτηκα. Και ποιος εξόρισε, πες από εκεί? Ο Τελαμώνας, που θα έπρεπε πιότερη αγάπη να μου δείξει σαν πατέρας. Στη μέση θα είναι κάποια συμφορά? Ο αδελφός μου Αίας χάθηκε στην Τρία. Με το σπαθί σου εσύ μην τον εσκότωσες. Σκοτώθηκε μονάχος του, πηδώντας απάνω στο σπαθί του. Θα τρελάθηκε. Τον Αχιλλέα τον ξέρεις? Της Ελένης ήταν κι αυτός μνηστήρας, όπως λένε. Όταν λοιπόν σκοτώθηκε ο Αχιλλέας, για τα άρματά του οι φίλοι του μαλώσαν. Και τι αυτό, να σκοτωθεί τα αδέρφη σου? Σαν τύχαν σ' άλλον τα άρματα, σκοτώθηκε. Και για τη συμφορά του εσύ υποφέρεις? Έπρεπε, λένε, να σκοτωθώ κι εγώ μαζί του. Και γι' αυτό ο γονιός μου οργίστηκε. Στην πολιορκία, ξένε, ήσουνα της Τρίας. Ήμουν σαν την κουρσέψαν και την κάψανε. Δεν μένει πια ούτε θρύψαλο από τα τείχη της. Και πάει καιρός που χάθηκε η Τρία. 7 θαρό περάσαν καλοκαίρια. Και εσείς πόσον καιρό εκεί πέρα μείνατε? Πολλά από τότε πέρασαν φεγγάρια. Θα κλείσαν κάπου 10 τώρα χρόνια. Τι γίνηκε? Την πήρα τα από εκεί στο τέλος για τη Σπάρτη την Ελένη. Απ' τα μαλλιά την έσυρε ο Μενέλαος. Την είδες ή μην το έχεις ακουστά? Την είδα με τα μάτια μου, όπως τώρα σε βλέπω εσένα. Κι αν οι θεοί σας γέλασαν, αυτό δεν το φοβάστε? Άσε με πια! Μη μου μιλάς για αυτήν τη γυναίκα. Μαζί της τώρα γύρισε ο Μενέλαος. Ούτε στη Σπάρτη κι ούτε στο Άργος βρίσκεται. Λένε πως χάθηκε με την Ελένη. Μα δεν επήραν οι Έλληνες μαζί τον ίδιο τότε δρόμο? Ναι, μα έτυχε τον έναν δω, τον άλλον κοίτα κύματα να ρίξουν. Πού να ήταν, σε ποια θάλασσα? Περνούσανε κατά μεσής του Αιγαίου. Κανείς δεν ξέρει αν φάνηκε ο Μενέλαος. Κανείς, και για νεκρό τον θερούν όλοι. Αλίμονο. Κι κόρη, ζει του Θιέστη. Η Λίδα, βρόχος το λαιμό της πέρασε. Της θυγατέρας η ντροπή τη σκότωσε. Τα τέκνα του την Δάρεο ζουν ή πέθαναν? Φήμη διπλή για αυτούς. Ζουν και δεν ζουν. Λένε πως γεννήκαν θεοί και αστέρια οι δυο τους. Καλό το μήνυμα. Κι άλλη φήμη? Πως εσκοτώθηκαν για την ντροπή της αδερφής. Φτάνουν αυτά. Και τώρα σε τούτο το βασιλικό παλάτι ήρθα να βρω τη μάντισα Θεονόη και από σέναν ζητώ βοήθεια. Χρησμό για να πετύχω. Να μάθω ούριον άνεμο αν θα έχω στα πανιά μου, στα κρογιάλια της Κύπρου αν φτάσω, πόλη όπως με πρόσταξε να θεμελιώσω Απόλλωνας εκεί, τη Σαλαμίνα στο όνομα να δώσω, για να θυμάμαι πάντα την πατρίδα. Ως θα αρμενίζεις, ξένε, θα βρεις εύκολα το δρόμο. Τώρα φύγε όμως γοργά, μακριά από τη χώρα τούτη. Του Πρωτέα ο γιος που βασιλεύει εδώ μπορεί να τύχει να σε δει. Τώρα κυνήγι πήγε με τα σκυλιά του. Μα όποιον Έλληνα πετύχει τον σκοτώνει. Για ποιο λόγο μη με ρωτάς? Τι σ' ωφελεί να μάθεις? Γυναίκα, καλά μίλησες. Οι θεοί θα σ' ανταμείψουν. Αν στην όψη μοιάζεις αλήθεια της Ελένης, στην καρδιά καθόλου δεν της μοιάζεις. Ας μη φτάσει, ας μην τη δουν ποτέ οι όχτες του Ευρώτα. Και πάντα σου εσύ ευτυχισμένη να είσαι. Thank you.
σκληροί πόνοι, τι σκληρές που ακολουθάτε αντάρες. Ποιο τραγούδι πένθυμο να αρχίσω, με δάκρυα θρήνους και κραυγές απελπισιάς. Αχ, αχ, παρθένες φτερωτές, κόρες της γης, σιρήνες, τρέξτε να συνοδέψετε τους αναστεναγμούς μου με λιβικό ναυλό και με φλογέρες. Κι οι πόνοι σας να σμίξουνε με τους δικούς μου πόνους, τα δάκρυα κι η θρήνη μου με τους δικούς σας θρήνους. Πένθυμα τραγούδια σας με τα δικά μου να ενωθούν, να φτάσουν ως εκεί όπου οι νεκροί κοιμούνται. Αυτιά μου ξάφνου κλάματα φτάσαν και στεναγμοί. Θρήνη της Σπαρτιάτισσας, όμνημα να στενάγματα μιας νύμφης η νεράιδας που ροβολάν απ' τα βουνά και αντιβουίζουν οι σπηλιές από λιγμούς και θρήνους για τον χαμένο πάν. Αχ, Ελληνοπούλες μου, ενός βαρβάρου σκλάβες, ήρθε ένας ναύτης αχαιός και μου φέρε μαντάτα πως χάθηκε η Τρία. Για το όνομά μου χάθηκαν πολλοί, για τη δική μου την τροπή κρεμάστηκε η Λίδα. Θαλασσοδάρθηκε ο άνδρας μου και χάθηκε κι εκείνος. Τα δυο μου αδέρφια, καμάρι της πατρίδας μας, τους καλαμιώνες άφηκαν του Ευρώτα όπου γυμνάζονταν και χάθηκαν κι αυτά. Άλλοι και τις άλλοι φορά δε σούτυχε και ποια δοκιμασία, αφού το διασέφτασε σαν κύκνος απ' τα νέφη στην αγκαλιά της μάνας σου. Αλίμονο συντρόφισες, από τους φρύγες ποιος ή ποιος απ' την ελληνική τη γη το λέθριο για την Τρία πεύκον άκοψε. Κείνο που ο Πάρης καράβι γοργοτό φτιάξε κι ήρθε στο σπίτι μου την άτυχη την ομορφιά μου να χαρεί. Κι η Αφροδίτη, η άπιστη, η φόνησα κοντά κι αυτή μαζί τους σκορπούσανε το θάνατο στους Δαναούς. Δυστυχισμένοι οπούμε, μοίρα παράξενη, ουδία η σεμνή γυναίκα στέλνει το γιο το φτερωτό της Μαίας να μ' αρπάξει την ώρα που έκοβα λουλούδια να στολίσω το χάλκινο άγαλμα της Αθηνάς. Απ' τον εθέρα ανάμεσα
σ' αυτή την άχαρη τη γη να μ' ακουμπήσει. Και το όνομά μου εκεί που του σημόεντα τα νερά ορμητικά κυλάνε γίνει και μέγα ντρόπιασμα. Μεγάλες έχεις συμφορές και θλίψη, μα γόγγιστα να τις βαστάς θα πρέπει. Εμένα συμφορές μου ετύχαν πλήθος, για κάτι που δεν έχω καμωμένο μου βγήκε το όνομα. Και τι χειρότερο απ' την άδικη την κατηγόρια. Έπειτα οι θεοί με διώξανε μακριά, στην ξένη εδώ τη βάρβαρη τη χώρα. Μόνο μια ελπίδα μου έμενε, να δω ξανά τον άντρα μου να με λυτρώσει. Μα πέθανε. Κι αν κάποτε μπορέσω στη Σπάρτη να γυρίσω, θα με διώξουνε, γιατί θαρούν πως είμαι εκείνη η Ελένη που τότε την κυνήγησε στην Τρία ο άντρας της. Μα αν ήμουνα εκείνη εκεί, δεν θα ήμουνα κι εγώ τώρα νεκρή μαζί με το Μενέλαο. Αν ζούσε ο άντρας μου, σαν γύριζα κοντά του, από κρυφά σημάδια εκείνος θα βλέπε η γυναίκα του πως είμαι. Τώρα όμως κι ελπίδα αυτή χαμένη, μια που εκείνος πια δεν ζει. Τι μ' απομένει για να ζω, ξανά να δοκιμάσω την παντριά, με βάρβαρο σε πλούσιο για να κάθουμε τραπέζι. Καλύτερος ο θάνατος για μένα. Όποιος κι αν είναι ο ξένος, μην πιστεύεις πως είναι αληθινά τα λόγια του όλα. Το θάνατο του ανδρός μου είπε ξάστερα. Κάποτε σβγαίνουν ψέματα πολλά. Ο φόβος μου με κάνει να φοβούμαι τις πιο μεγάλες συμφορές, αλή μου. Μες στο παλάτι πες μας, έχεις φίλους? Φίλοι μου είναι όλοι, εκτός μόνον εκείνος που θέλει με γυναίκα να με πάρει. Άκουσε εμάς και φύγε από τον τάφο. Και τι με συμβουλεύετε να κάνω? Μες στο παλάτι να μπεις, την Ηρίδα, τη μάντισα Θεονόη να βρεις. Να μάθεις αν ζει ο Μενέλαος ή αν έχει πεθάνει. Γιατί να κλαις προτού καλά να ξέρεις? Έχουμε σίγουρους εδώ χρησμούς. Γιατί πιστεύεις ξένους? Στο παλάτι κι εγώ με σε θα μπω και το χρησμό θα ακούσω. Πρέπει οι γυναίκες εμείς πάντοτε να βοηθάμε μια την άλλη. Φίλες μου, ό,τι μου πείτε εσείς θα κάνω. Μαζί μου ελάτε μέσα στο παλάτι. Ω Πέλοπα, που τον Ινόμαο τότε στο δρόμο νίκησες με τα τετράλογα τάρματα, Κάλιον άφηνες στον κόσμο πριν τον πατέρα μου γεννήσεις, όπου κι αυτός τον Αγαμέμνονα και μένα με την Αερό πηγαίνησε. Μπορεί να πω και δίχως καυχισιά πως πλήθος στρατού όσο κανένας άλλος έφερα εμπρός στην Τρία, και στρατιλάτι εκειμονόμασαν της νιώτης αρχηγό. Πολλοί δε ζουν απ' τους πολεμιστάδες, άλλοι πάλι ευτυχήσαν να γλιτώσουν από τις φουρτούνες. Μάτυχος εγώ στη θάλασσα τη γαλανή πλανιέμαι και μάταια αν γυρίσω στην πατρίδα μου ζητώ. Ναυαγημένος τώρα βρίσκουμε εδώ, χωρίς συντρόφους, και στα βράχια κομμάτια το καράβι μας εγίνηκε. Μα ποια είναι τούτη χώρα, ποιος ο λαός της, πώς να ρωτήσω? Ντρέπουμε να δούνε τα χάλια που έχω, που τα πλούσια ρούχα τα κύματα μου αρπάξαν. Την Ελένη, τη συμφοράς μου αιτία, την αφήκα μες στη σπηλιά, στη φύλαξη συντρόφων, αυτών που μέναν ζωντανοί. Και να είμαι μόνος εδώ τώρα, ζητώντας βοήθεια. Σίμωσα στο παλάτι αυτό, γιατί με τα ψηλά τα τείχη πλούσιο δείχνει, κι ίσως να βρω παρηγοριά και ελπίδα. Δε θα βγει φύλακας κανείς? Δε μ' ακούτε? Ποιος είναι που φωνάζει? Τράβα γρήγορα μακριά από εδώ, μη μένεις στο κατόφλι ξένε, με βάζεις σε μπελάδες, φεύγα. Έλληνα στάσε, ο τόπος αφιλόξενος εδώ, μισή τους Έλληνες ο αφέντης, θα σε σκοτώσει, μόνο τράβα λάργα. Μιλά σωστά γερόντισα, μονάχα μια λέξη να σου πω, μη μου θυμώνει. Ξένε σου λέω φεύγα, με έχουνε βάλει τους Έλληνες να διώχνω από εδώ πέρα. Πως είμαι εδώ, πες το στα αφεντικά σου. Ξένε, καμιά άλλη πόρτα να χτυπήσεις,
Μη θέλεις με τη βία να σε διώξω. Καλή μου, που είναι οι περασμένες δόξες. Δακρύσανε τα μάτια σου. Γιατί? Θυμάμαι τη χαμένη μου ευτυχία. Κοντά στους φίλους πήγαινε να κλάψεις. Η χώρα, το παλάτι, τι νος είναι? Βασίλειο του Πρωτέα. Και αυτή είναι η Αίγυπτος. Στην Αίγυπτο με ρίξανε τα κύματα. Είναι στο παλάτι ο βασιλιάς που ονόμασες? Εδώ είναι το μνήμα του. Και βασιλεύει ο γιος του. Μα φυλάξου, σας εχθρεύεται. Γιατί? Κακό από μας ποιος του έχει κάνει? Μες στο παλάτι βρίσκεται η γυναίκα εκείνη από τη Σπάρτη, η κόρη του Τυνδάρεο. Που όλοι του Δία την ξέρουν θυγατέρα. Και ήρθε από πού και πότες? Πες γερόντισα. Μα ήρθε από την πατρίδα της, τη Σπάρτη. Και πότες ήρθε εδώ τούτη γυναίκα? Απ' τη σπηλιά μην πήγαν και την πήραν? Ήρθε πριν πάνε ακόμα οι Αχαιοί στην Τρία. Μα φεύγα τώρα, μέσα βασιλεύει τύρανος. Ήρθε σε κακή στιγμή. Ο αφέντης αν σε δει θα σε σκοτώσει. Εγώ τους Έλληνες τους αγαπώ. Κι αν τώρα σου μιλώ σκληρά, το κάνω γιατί φοβάμαι την οργή του βασιλιά μας. Πάω. Σαν τι να πω? Τι να σκεφτώ που κι άλλες καινούργιες συφορές με βρίσκουν τώρα? Έρχομαι εδώ και φέρνω τη γυναίκα μου μαζί μου από την Τρία. Μέσα σπηλιά την κρύβω. Και μαθαίνω ξαφνικά πως στο παλάτι αυτό μια άλλη γυναίκα με τις δικής μου το όνομα και αυτή η κόρη του Δία βρίσκεται να είναι. Μήπως αυτή είναι που προβαίνει προς τον τάφο? Έρχομαι πάλι εδώ, στον τάφο τούτο, αφού άκουσα τη μάντισα Θεονόη. Καλά μαντάτα πήρα. Βλέπει μου πε το φως της μέρας ο άντρας μου. Ζει ακόμα και τρέχει από ακρογιάλι σ' ακρογιάλι. Μα σαν περάσει βάσανα πολλά, θα φτάσει στην πατρίδα μας τη Σπάρτη. Δεν είναι μακριά από εδώ ναυαγισμένος. Σαν έμαθα πως είναι ζωντανός, απ' την πολύ χαρά μου να ρωτήσω ξέχασα, φτάνοντας σε αυτή τη χώρα, τον κίνδυνο στο τέλος θα ξεφύγει. Πότε θεν άρθεις άντρα μου πολυάκριβε, πόσο ανυπόμονα σε καρτερώ. Εσύ! Ποιος είναι αυτός? Απ' του Πρωτέα το γιο θα είναι σταλμένος, το βασιλιά Θεοκλήμενο. Τι άγρια μορφή. Φοβάμαι. Τι με θέλει? Μ' ακούς εσύ που τρέχεις γρήγορα στον τάφο? Σταμάτησε. Μη φεύγεις. Όσε βλέπω ξαφνιάζομαι. Γυναίκες! Τρέξτε! Βοήθεια! Με κυνηγούν! Γυρεύουν να μ' αρπάξουν για να με δώσουν ύφη στο βασιλιά! Δεν είμαι κλέφτης και κακών ανθρώπων δούλος! Μα σκεπασμένος με κουρέλια ως είσαι, με τρομάζεις. Πες μου, ποια είσαι? Την ίδια ερώτηση κι εγώ σου κάνω. Τέτοια ομοιότητα ποτές δεν είδα. Η Ελληνίδα για του τόπου εδώ. Είμαι Ελληνίδα. Κι από πού είσαι εσύ? Πόσο στην όψη μοιάζεις της Ελένης. Πόσο κι εσύ θυμίζεις το Μενέλαο. Τον αναγνώρισες τον τόσο άτυχο? Αχ, στις γυναίκας σου την αγκαλιά έρχεσαι αργά. Σε ποιας γυναίκας είπες? Από κοντά μου φεύγα, μη μ' αγγίζεις. Μ' έχεις εσέ δοσμένη ο Τυνδάρεο. Ω, Εκάτη, φύλαξέ με από τα φαντάσματα. Δεν με έστειλες εσέ η Εκάτη φάντασμα. Άντρας δυο γυναικών δεν μπορεί να είμαι. Ποιαν άλλη λες γυναίκα σου πως έχεις? Εκείνη που αφήκα στη σπηλιά. Δεν είχες άλλη από εμέ γυναίκα. Τα λογικά μου δεν τα έχω χαμένα. Κοιτώντας με, δεν βλέπεις τη γυναίκα σου. Της μοιάζεις, δεν μπορώ να πω. Μα πάλι. Τα μάτια σου, γιατί δεν τα πιστεύεις? Πως κι άλλη έχω γυναίκα δεν το νιώθω. Στην Τρία το φάντασμά μου μόνο πήγε. Τι θέλεις να πιστέψω? Και ποιος το φτιάξε? Με τον Εθέρα οι θεοί το είχαν φτιάξει. Τον Μπάρι θέλησε η Ήρα να γελάσει. Τον ίδιο καιρό εδώ ήσουν και στην Τρία? Το σώμα μου όχι, το όνομά μου μόνο. Άσε με και αρκετά τα βασανά μου. Φεύγω από σε που όλο μου τη θυμίζει. Δύστυχη εγώ! Τον άντρα μου τον χάνω μόλις τον ξαναβρήκα. Στην πατρίδα μου αλίμονο ποτέ πια δεν θα φτάσω. Αφέντη! Μενέλαε! Σένα ζήταγα, σταλμένος από τους συντρόφους. Τι έγινε, σας λίστεψαν οι βάρβαροι? Κάτι παράξενο έτυχε. Τα λόγια σου με βάζουν σε γωνία. Του κάκου βασανίστηκες, αφέντη. Μέσα στα ουράνια χάθηκε η γυναίκα σου. Έφυγε από τη σπηλιά που τη φυλάγαμε και αυτά μας είπε τότες. Σκοτώθηκε.
Φωτονόσαστε για μένα ο Αχαιής του σκάμανδρου της όχθες. Μαζί με σας οι Τρώες, οι πονηριές της Ήρας ήταν η αιτία όλου του κακού. Πιστεύατε πως είχε την Ελένη δική του ο Πάρης, όμως δεν την είχε. Τώρα ξανά στον ουρανό πηγαίνω, εδώ δε με έχει ανάγκη πια κανείς, κι αθώα η Ελένη άδικα τιμάστηκε. Και τώρα να, απ' τα ουράνια την ξανάκουσες. Μενέλαε, τι λες για αυτά τα λόγια της? Ω, πώς σε βρέθηκες εδώ εσύ, κόρη της Λίδας? Νόμιζα πως πήγες στον ουρανό. Δεν ήξερα φτερά πως είχες το κορμί. Δεν θα σ' αφήσω να μας ξαναγελάσεις. Τράβηξε ο άντρας σου πολλά. Μαζί και μας μας εβασάνισες. Λοιπόν, αλήθεια είναι όλα? Ω, χαρά! Ξανά γυναίκα μου, στην αγκαλιά μου σ' έχω. Μενέλαε, άντρα μου αγαπημένη. Την μοίρα μου πια δεν κατηγορώ. Την έχω τη γυναίκα μου κοντά μου. Μα πες μου, πώς σε πήραν από το σπίτι μας? Αλίμονο, ποια θύμηση πικρή ξυπνάς, θλιμμένες να σου πω ιστορίες. Πες της, να ξέρουμε όσα οι θεοί μας κάναν. Φρίκι μου φέρνει να σου τα διηγηθώ. Ποια μοίρα σ' είχε αρπάξει από την πατρίδα, ποιος θεός? Ο θεός Ερμής τον ήλο με έφερε. Παράξενο, και ποιος τον είχε στείλει? Του Δία η γυναίκα. Ήρα, και γιατί? Εκείνες οι πηγές όπου λουστήκαν οι θεές και λάβανε τη ομορφιά στην κρίση. Αυτές η αρχή της συμφοράς. Και η Ήρα για αυτή την κρίση σε εκδικήθηκε? Ναι, θέλησε τον Πάρη να γελάσει. Σ' αυτόν η θεά Αφροδίτη μ' είχε τάξει. Δυστυχισμένη. Κι έτσι εδώ με φέρανε. Και το είδωλό σου στείλανε στην Τρία. Και συμφορές πολλές στο σπιτικό μας. Δεν έχω πια μητέρα. Στο λαιμό της το βρόχο πέρασε. Και η Ερμιόνη, η κόρη μας? Ανύπαντρη, χωρίς παιδιά στενάζει. Θα τα ξεχάσετε τα περασμένα. Χαρούμενοι από εδώ και μπρος θα ζείτε. Αφέντη. Καλέ μου γέρο, σήμωσε κοντά μας. Μενέλαε, τη χαρά σου την ευλέπω. Την αφορμή δεν ξέρω, δεν την νιώθω. Δεν είδες την Ελένη μου που βρήκα? Γι' αυτήν δεν πολεμήσαμε στην Τρία? Όχι γι' αυτήν. Οι θεοί μας κοροϊδέψαν. Το φάντασμά της είχαν φέρει εκεί. Τι λες? Λοιπόν, του κάκου πολεμούσαμε. Η γυναίκα σου είναι αυτή που βλέπω εδώ? Ναι, τούτη είναι η γυναίκα μου στα αλήθεια. Κόρη μου, ανεξερεύνητα, παράξενα του Θεού φερσίματα, την τύχη κάνει του ανθρώπου ανάστατη. Κανείς δεν είναι σίγουρος. Ο άντρας σου και εσύ γνωρίσατε πολλές κακοτυχές. Και να που τώρα σας έρχονται οι χαρές όλες μαζί. Εγώ κι αν είμαι γεννημένος σκλάβος, όμως το νου μου λεύτερο το νιώθω. Και χαίρομαι σαν χαίρεται ο αφέντης μου. Και όταν εκείνος θλίβεται, λυπάμαι. Άμε καλέ μου γέρο, εκεί που αφήκα τους φίλους μου, και πες τους τη χαρά μου. Πες τους να μείνουν στην ακρογιαλιά και να προσμένουν. Δίχως άλλο εδώ θα έχω πολλά να κάνω. Κάποιον τρόπο πρέπει να βρω, να αρπάξω την Ελένη κρυφά και όλοι να φύγουμε μαζί από τον βάρβαρο τον τόπο. Πάω. Καλά όλα αυτά. Πες μου ωστόσο τώρα, πώς ζωντανός από την Τρία ξέφυγες? Πάρα πολλά ζητάς να σου ιστορήσω. Ένα μονάχα πες. Στα κύματα της θάλασσας πόσον καιρό παράδερνες? Τα 10 χρόνια πέρασαν στην Τρία. Σφαλίσανε και αυτά πάνω στη θάλασσα. Τόσον καιρό βαριόμοιρε. Για να έρθεις τώρα εδώ το θάνατο να βρεις. Και τι έκαμα το θάνατο να αξίζω? Να φύγεις όσο πιο γοργά μπορείς. Αυτός που μένει εδώ θα σε σκοτώσει. Στο γάμο μου ο ερχομός σου θα είναι εμπόδιο. Ποιος άρχοντας, ποιος πρίγκιπας γυναίκα του σε θέλει? Ο βασιλιάς του τόπου αυτού. Τώρα εξηγώ τα λόγια της γερόντισσας. Όμως εγώ σου έμεινα πιστή, Μενέλαε. Να το πιστέψω? Τι χαρά μου δίνεις αν λες αλήθεια. Κοίτα που κοιμάμαι. Άσυλο βρήκα εδώ στον τάφο δίπλα. Δεν θα μπορέσω πίσω ξανά στη Σπάρτη να σε φέρω. Σε καρτεράει ο θάνατος, Αλίμονο. Φύγε μακριά. Μην το έχεις για ντροπή σου. Ανάξιο θα ήταν κι άνανδρο για μένα. Μα να σκοτώσεις θες το βασιλιά. Τα αδύνατα ζητάς. Και θες να αφήσω δεσμότη να με πιάσουν? Προτιμώ γενναία να αντιπαλέψω και ας πεθάνω.
Μια μόνη ελπίδα βλέπω να σωθούμε. Δεν πρέπει ο βασιλιάς τον ερχομό σου να μάθει. Ποιος μπορεί να με προδώσει? Μες στο παλάτι, μάντισα βοηθό του έχει την αδελφή του, τη Θεονόη. Ξέρει τα πάντα αυτή και θα τα πει στο βασιλιά. Δεν μένει παρά ο θάνατος, αφού κρυμμένος δεν μπορώ να μείνω. Αν την παρακαλέσουμε θερμά, δεν θα το φανερώσει. Και νομίζεις πως έτσι θα γλιτώσουμε? Θα γίνει με την καλή της θέληση. Η δουλειά θα είναι δική σου τότε. Οι γυναίκες με τις γυναίκες πάντα τα ταιριάζουν. Θα πάω τα γονατά της να αγκαλιάσω. Κι αν δεν σ' ακούσει, δεν σε σπλαχνιστεί. Τότε δε μένει παρά να πεθάνεις και μένα με τη βία να με δώσουν στο βάρβαρο γυναίκα. Η βία μην είναι πρόφαση να με προδώσεις? Όχι. Και στη ζωή σου ορκίζομαι πιστή σε σένα μείνω. Ορκίζεσαι? Δεν παίρνεις άλλον άντρα? Θα πέσω στο πλευρό σου χτυπημένη με το ίδιο ξύφος που θα σε σκοτώσει. Το χέρι δώσ' μου και έτσι να ορκιστείς. Ορκίζομαι μαζί σου να πεθάνω. Αν έρθουν να σ' αρπάξουν, θα σκοτώσω εσένα πρώτα και θα σκοτωθώ κι εγώ σε αυτόν εδώ τον τάφο απάνω. Μα σώπα! Η Θεονόη βγαίνει από το παλάτι. Βάδισε εσύ μπροστά τις αναμένες δάδες κρατώντας κι άγιασε με πνοές τιαφιού τον τόπο λόγυρα. Κι εσύ τη φλόγα σιρε χάμω όπου πατήσαν βήματα βέβυλα. Κι ακόμα φέρε τη δάδα από όπου πρέπει να περάσω. Κι αφού η λατρεία στους θεούς θα έχει τελειώσει, φέρτε τη φλόγα μες στο βωμό του παλατιού. Σωστά δε σου προμάντεψε, Ελένη. Να τον ο άντρας σου, ο Μενέλαος. Χαμένα τα καράβια του, χαμένο μαζί και το ειδωλό σου. Και Αφροδίτη στο γυρισμό σου ακόμα στέκει ενάντια. Τώρα από μένα κρέμεσαι, ο Μενέλαε. Της Αφροδίτης το χατήρι αν κάνω, στον αδελφό μου λέγοντας πως ήρθες, θα σε ξοντώσω. Κι αν ακούσω πάλι την ήρα και του κρύψω την αλήθεια, σε σώζω. Μ' έχει όμως προστάξει ο αδελφός μου τον ερχομό σου εδώ να του αναγγείλω. Φοβούμαι την οργή του. Ποιος θα πάει την παρουσία του Μενέλαου να πει και μένα να παλάξει από το φόβο? Ικέτησα ο Παρθένα πέφτω εδώ στα γονατά σου και παρακαλώ για μένα και για αυτόν που ξαναβρήκα. Στον αδερφό σου μην το φανερώσεις. Μην πεις πως ο ακριβός μου στην αγκάλη μου ξανάρθε. Ασέβεια μη δείξεις τους θεούς, πιστή στα αδέρφη σου για να είσαι. Εμένα με έχει δώσει στον πατέρα σου ο Ερμής να με φυλάξει για τον άντρα μου. Κι αν θα πεθάνει τώρα αυτός, νεκρός πώς θα με ξαναπάρει? Είσαι προφήτησα, δεν πρέπει να ψηφάς το δίκιο. Σώσε με, φανού δίκια κι εσύ σαν τον πατέρα σου. Μεγάλη δόξα, από πατέρα ενάρετο, ενάρετα να γεννηθούν παιδιά. Κι εγώ τώρα στο μνήμα αυτό, Θεονόη, μια δέηση στον πατέρα σου θα κάνω. Γέροντα, που αναπάβεσαι στον πέτρινο αυτόν εδώ τον τάφο, τη γυναίκα μου ποδίας να τη φυλάξει σου εμπιστεύτηκε, δώσ' μου την πίσω. Ξέρω πως νεκρός να μου τη δώσεις δεν μπορείς, μα η κόρη σου που ακούει τη δέησή μου, πως θα δεχτεί τη δόξα του πατέρα να μαυρώσει, κατώτερη από σένα να φανεί? Ορκίστηκα, ο Παρθένα Θεονόη, να σκοτώσω τον αδερφό σου. Πρέπει από τους δυο μας ένας να φύγει από τη μέση. Στήθος με στήθος θα παλέψουμε. Αν αρνιέται και με την πείνα αν θέλει να πεθάνω, τότε θα τη σκοτώσω την Ελένη και εγώ θα σκοτωθώ πάνω στο μνήμα. Τώρα κι εσύ, ο Παρθένα, θα μιλήσεις και η κρίση σου να αρέσει πρέπει σ' όλους. Γεννήθηκα ευσεβής. Τέτοια και θα είμαι. Τη μνήμη του πατέρα μου τιμώ. Για χάρη του αδελφού μου δεν προδίδω τη δικαιοσύνη. Θέλω με το δώρο που έλαβα από τον Ιρέα να προσπαθήσω με ένα να σε σώσω. Θα μουν άδικη αν στην Ελένη αρνιόμουν τη χάρη να φύγει με τον άντρα της. Δεν θέλω την τρέλα του αδελφού μου να βοηθήσω. Χωρίς να καυχηθώ, καλό του κάνω. Τον σώζω από την ασέβεια. Κι εσείς βρείτε τον τρόπο τον καλύτερο να φύγετε. Thank you.
το άδικο κανένας δεν ευτύχησε και ο δίκιος βρίσκει πάντα σωτηρία. Μενέλαε, τώρα που η Θεονόη μας σώζει, σκέψου πώς θα πετύχεις τη φυγή μας. Εσύ που από καιρό ζεις στο παλάτι, μπορείς να πείσεις κάποιον να μας δώσει κρυφά ένα δίφρο? Ναι, μπορώ. Αλλά πώς μέσα από την ξένη χώρα θα ξεφύγουμε? Και το καράβι το δικό μας βούλιαξε. Άκουσε μια γυναίκα συμβουλή. Πώς πέθανες, θα το θέλεις να πούμε? Το δέχομαι. Κι ας είναι Ιωνός κακός, φτάνει με αυτόν τον τρόπο να σωθούμε. Κραυγές θα βγάλω ξάφνου απελπισμένες και ΣΥΡΙΖΑ θα κόψω τα μαλλιά μου. Λέγοντας πως το πέλαγος εχάθηκες, του βασιλιά θα του ζητήσω χάρη, καράβι να μου δώσει για να πάω να στήσω κενοτάφιο στο νεκρό. Μα αν θέλει αυτός να γίνει στη στεριά εδώ το κενοτάφιο, τότε πες μου, σε τι θα σου ωφελήσει η πονηριά σου? Θα πω, δεν είναι συνήθεια στην Ελλάδα να στείλουν κενοτάφια παστιγή σε αυτούς όπου πεθάναν μες στη θάλασσα? Καλά τα σκέφτηκες. Θα βάλουν τέλος και οι θεοί στα βασανά μας. Όμως εσύ, το θάνατό μου, πώς θα πεις πως έμαθες? Τον έμαθα από σένα, θα του πω. Πως είσαι τάχα από το ναυάγιο μόνος που γλίτωσες και που είδες τον Ατρίδη να πνίγεται αρμενίζοντας μαζί του. Πρέπει μαζί να μπω μες στο παλάτι ή εδώ στον τάφο δίπλα να καθίσω? Εδώ να μείνεις. Θα σε προστατέψει ο τάφος και το ξύφο σου μαζί, αν θέλει ο βασιλιάς να σε πειράξει. Όμως εγώ θα μπω μες στο παλάτι. Την άσπρη μου στολή θα βγάλω και άλλη μαύρη θα φορέσω. Με τα νύχια μου τα μάγουλα θα σκίσω, θα ματώσω. Σκληρός και κρίσιμος θα είναι ο αγώνας. Πέφτω νεκρή το τέχνασμα αν μαντέψουν ή στην πατρίδα μας μαζί γυρίζουμε. Εσύ που κρύβεσαι και τραγουδά. Αχαιοί χαθήκανε, όσα ρημάξαν σπίτια, πόσα καράβια βούλιαξαν όταν ο ναύπλιος άναψε τα δολερά τα φώτα. Ποιος είναι που μας κυβερνά? Είναι Θεός η τύχη. Ποιο είναι το σωστό? Και γνώση έχουν εκείνοι που θέλουν τα μαλώματα να πάψουν με πολέμους. Τώρα πατέρα μου πρωτέα, θα μένω σε έχω εδώ στου παλατιού την πύλη ομπρός, για να μπορώ σαν μπαίνω και σαν βγαίνω να προσκυνώ τον τάφο σου. Ο Θεοκλήμενος ο γιος σου εγώ. Μου φέρανε μαντάτο πως ήρθε κάποιος Έλληνας στη χώρα μας
χωρίς οι φυλακές μου να το νιώσουν. Κατάσκοπος δεν είναι. Ίσως και κάποιος που ήρθε κρυφά να κλέψει την Ελένη. Θα τον σκοτώσω, φτάνει να πιαστεί. Μα το σκοπό του πέτυχε, θαρώ, γιατί χάθηκε η κόρη του την Δάρεο. Στον τάφο πώς δεν είναι δίπλα εδώ. Σκλάβοι, να φέρτε τα άρματα και τάτια. Δεν θέλω από την αμέλεια τη δική μου να χάσω τη γυναίκα που αγαπώ. Αλή μου, χάθηκα. Σταθείτε. Εδώ ναι, βγαίνει από το παλάτι. Ελένη, μαύρα ντύθηκες φορέματα και χύνεις δάκρυα απελπισιάς. Γιατί? Κακό μην είδες όνειρο τη νύχτα και τρόμαξες. Από χρησμό μην έμαθες τίποτα θλιβερό για την πατρίδα σου. Αφέντη, χάθηκα. Δεν θέλω πια να ζω, γιατί όλα ρήμαξαν για μένα. Κανένα μήνυμα κακό σου φέραν? Τον άντρα μου αχαλίμωνο, τον έχασα. Δεν ζει ο Μενέλαος πια. Και πώς το ξέρεις? Η μάντισα αδελφή μου μήπως το είπε? Κι αυτή και κάποιος που βρέθηκε τότες μπροστά σαν πέθανε. Πούντος αυτός? Να, στριμωγμένος δίπλα εκεί στον τάφο. Ω Απόλλων, τι κουρελιασμένος που είναι. Από ποια χώρα να είναι εδώ φερμένος? Έλληνας είναι και από εκείνους που ήταν στη θάλασσα μαζί με το Μενέλαο. Θα σου είπε βέβαια πόσο άντρας σου εχάθηκε. Τον άρπαξε το κύμα. Φρικτός θάνατος. Εκείνος πέθανε και αυτός εσώθηκε. Ναύτες τον βρήκαν και τον σύραν έξω. Και τον παράτησαν τον άντρα σου άδαυτο. Άδαυτο αλίμονο. Γι' αυτό και εσύ έχεις κομμένα τώρα τα μαλλιά. Ειλικρινά θρηνείς το θάνατό του? Πάντα κρυβός με στην καρδιά μου θάνε. Θα μένεις πάντα εδώ, σε αυτό το μνήμα? Γιατί με βασανίζεις? Δεν αφήνεις ήσυχο έτσι το νεκρό. Και εσύ γιατί να με αποφεύγεις? Όχι πια, δεν σ' αποφεύγω. Το γάμο μας μπορείς να τον ορίσεις. Μονάχα σου ζητώ τον πεθαμένον άντρα μου να θάψω. Και πώς, αφού δεν έχεις το κορμί του? Όσοι στη θάλασσα χαθήκαν, σ' άδεια τους θάβουν σάβανα. Κι αυτό συνήθεια είναι στους Έλληνες. Να τον κυδέψεις. Χτίσε του μνήμα στον κάμπο, όπου θέλεις. Δε στείνουμε μνημεία στους ναυαγούς. Στη θάλασσα τις προσφορές μας ρίχνουμε. Τι θες για τον νεκρό λοιπόν να δώσω? Τον ξένο να ρωτήσεις να σου πει. Ευχάριστο μαντάτο, ξένε μου φέρες. Μήτε για τον νεκρό, μη δε για μένα ευχάριστο. Πώς θάβετε όσους χάνονται στη θάλασσα? Κατά τα πλούτη που έχει ο καθένας δίνει κάτι. Κι όσα θες δίνω για χάρη της Ελένης. Χρειαζόμαστε και πλοίο και κοπηλάτες. Πόσο μακριά αθενάστε από τη στεριά? Τόσο που να μην φαίνονται τα χνάρια της. Θα το έχετε συνήθιο στην Ελλάδα. Φοβούνται μην τυχόν της φέρουν πίσω τα κύματα ξανά τις προσφορές. Φοινικικό καράβι θα σου δώσω και καλοτάξιδο. Δίκαια τιμή για το Μενέλαο. Πρέπει να είναι και η Ελένη μαζί σας. Είναι χρέος γυναίκας, μάνας ή και παιδιών. Η ευσέβεια τις τιμές θέλει να δίνουν έτσι στους νεκρούς. Κι εγώ ευσεβή γυναίκα θέλω να έχω. Έμπαμε στο παλάτι για να πάρεις τις προσφορές. Δεν πρέπει μάδια χέρια να φύγεις από εδώ μόσα έχεις κάνει για την Ελένη. Και σε μένα μου φέρες καλά μαντάτα. Κι έτσι θα σου δώσω κι εγώ τροφές και ρούχα για να βγάλεις σε τούτα τα κουρέλια που φοράς. Κι εσύ δυστυχισμένη να μην είσαι. Τώρα ο Μενέλαος έπαψε να ζει. Με κλάματα δεν τον εφέρνεις πίσω. Κάνε το χρέος σου τώρα εσύ, ο γυναίκα. Ξέχασε το νεκρό και αυτόν αγάπα. Τι άλλο καλύτερο μπορείς να κάνεις? Αν ζωντανός γυρίσω στην Ελλάδα, θα βάλω τέλος πια στις κατηγόριες που σου έχουν ρίξει. Κι εσύ εδώ σ' αυτόν πιστή να μείνεις, όπως και ταιριάζει. Έτσι θα γίνει. Πάμε τώρα μέσα να πλύνεις το κορμί, να αλλάξεις ρούχα και ανταμοιβή θα λάβεις από μένα. Στον αγέρα τα πανιά. Ανοίχτε στον αγέρα τα πανιά.
πια. Πηγαίνετε την Ελένη πέρα με στο όμορφο λιμάνι στη χώρα του Περσέα. Όλα ευνοϊκά με στο παλάτι, φίλες μου. Για το χατήρι μου, η κόρη του Πρωτέα δεν εφανέρωσε στον αδερφό της πως είναι ζωντανός εδώ ο Μενέλαος. Μα βλέπω από το παλάτι βγαίνει εκείνος που θέλει να με παντρευτεί. Σωπαίνω. Τις προσφορές κρατώντας εσείς, περάστε δούλοι με τη σειρά που ο ξένος όρισε. Μα Ελένη, εσύ τη συμβουλή μου πρέπει να ακούσεις. Μείνε εδώ, πολύ τον κλαις. Φοβούμαι μη βρεθείς σε μια στιγμή απελπισιάς και πέσεις μες στη θάλασσα. Το γάμο μου τον πρώτο να τιμήσω πρέπει. Να θέλω να χαθώ μαζί του, ποιο το όφελος για αυτόν που πια δεν ζει. Μη μου αρνηθείς τις προσφορές να δώσω. Γυναίκα σου θα με έχει στο παλάτι και όλα θα πάν καλά και για τους δυο μας. Την προσταγή για το καράβι δώσε και θα σε ευγνωμονώ σ' όλη τη ζήση. Πήγαινε δούλε να τους δώσεις πλήρωμα 50 ναύτες και γερό καράβι. Του πλοίου δεν θα είναι ο ξένος κυβερνήτης. Μάλιστα. Και οι ναύτες αυτόν θα ακούνε. Σε ευχαριστώ. Και οι θεοί να στο πληρώσουν. Θέλεις να έρθω μαζί σας να βοηθήσω. Δεν στέκει εσύ με δούλους να δουλεύεις. Κάντε λοιπόν μονάχοι όσα προστάζουν οι νόμοι των Πελοπιδών. Και κάποιος ας πάει να πει στους ύπαρχους να στείλουν τα δώρα τα γαμήλια στο παλάτι. Και όλη μου η χώρα με μακάριους ύμνους το γάμο να γιορτάσει το δικό μου και της Ελένης. Κι ύστερα εσύ ξένε, στον άντρα της τον πρώτο, σαν προσφέρεις τις νεκρικές τιμές, να έρθεις εδώ ξανά για να γιορτάσουμε μαζί το γάμο. Κι είτε φεύγεις στην Ελλάδα, είτε κοντά μας μένεις πια για πάντα. Δία, πατέρα και σοφός σε κράζουν. Ρίξε λοιπόν τα μάτια σου σε μας. Κι οι δυο τραβήξαμε πολλά ως τα τώρα. Λύτρωσέ μας εσύ απ' τη δυστυχία. Νάθε να φεύγαμε κι εμείς σαν τα γοργόφτερα πουλιά. Πόταν αρχίζουν οι βροχές κι η βαρχιμονιά, φεύγουν μαζί κοπαδιαστά, τον αρχηγό που πάει εμπρός ακολουθώντας τον πιστά. Τρέξτε πουλιά και δώστε το μαντάτο φτάνοντας στον Ευρώτα, πως κούρσεψε ο Μενέλαος του Δάρδανου την πόλη και στην πατρίδα του γυρνά. Ω κόρες του Τυνδάρεου, που ανάμεσα από τ' άστρα σώσατε την Ελένη, ελάτε πα στη θάλασσα και στο γαλάζιο κύμα με τα γοργά σας στάτια. Ζητήστε κι από το Δία να στείλει ούριον άνεμο. Λυτρώστε την Ελένη απ' την ντροπή, την ατιμία, την άδικη υποψία. Βασιλιά! Βασιλιά μου! Σου φέρνω βασιλιά κακά μαντάτα! Τι τράχει! Μάθε πως έφυγε η Ελένη! Πώς! Περπατώντας ή πετώντας έφυγε! Έφυγανε μαζί με το Μενέλαο! Με αυτόν τον ίδιο που ήρθε εδώ να πει πως πέθανε! Παράξενο! Και πώς μπορέσανε να φύγουν από τη χώρα! Με το καράβι που τους είχες δώσει! Και πήραν και τους ναύτες σου μαζί! Ένας αυτός πώς τα έβαλε με τόσους! Καθώς εμείς σκυμμένοι στο καράβι, ο ένας να ανοίγει τα πανιά, να βάζει ο άλλος τα κουπιά και ο άλλος το τιμόνι, αφοσιωμένοι στη δουλειά όπως είμαστε, δεν είδαμε κάτι κουρελιασμένους να σημώνουν εκεί προς τα κρογιάλι. Κι ήταν αχαιοί, συντρόφοι του Μενέλαου. Κι αυτός τους λέει σαν να ήταν λυπημένος. Έλληνες δύστυχοι, με τι καράβι φτάσατε εδώ? Δεν έρχεστε μαζί μας για να κυδέψουμε το γιο του Ατρέα, που προσφορές του φέρνει του Τυνδάρεου η θυγατέρα? Κι αυτοί μπήκαν όλοι μες στο πλοίο και κάναν πως εκλέγαν. Εμείς κρυφομιλούσαμε και λέγαμε πως είναι πολλοί και τους υποψιαζόμαστε, μα είχες σε εμάς δοσμένη διαταγή σε αυτόν τον κυβερνήτη να υπακούμε. Τις προσφορές σαν βάλαμε στο πλοίο, ήρθε του Ταύρου και η σειρά.
Μα αυτός μας σε δυσκόλεψε πολύ. Τα μάτια στριφογυρώντας άγρια και μουγκρίζοντας, μας έσπρωχνε και με τα κερατά του. Τότες προστάζει ο Μενέλαος τους Έλληνες. Εσείς όπου κουρσέψατε την Τρία, του Ταύρου αρπάξτε το κορμί στους ώμους, με το δικό μου ξύφος να τον σφάξω στου πεθαμένου την ψυχή θυσία. Κι αυτοί στην προσταγή του αρπούν τον Ταύρο, στο πλοίο τον βάζουν. Και ανεβαίνει η Ελένη. Πάει και καθίζει δίπλα στο Μενέλαο. Κι άλλοι δεξιά, άλλοι ζερβά καθίσαν, κρύβοντας κάτω από τα κουρέλια τους τα ξύφη. Και σαν βρεθήκαμε μακριά, ρωτάει εκείνος που κρατούσε το τιμόνι. Θέλεις να προχωρούμε ακόμα ή φτάνει? Και ο κυβερνήτης είπε φτάνει. Κι όρμησε στον Ταύρο. Με το ξύφος τον τρυπά χωρίς να μνημονεύσει τον νεκρό, λέγοντας μόνο λόγια προσευχής. Ω Ποσειδώνα και κόρες του Νηρέα εσείς, ελάτε, σώστε τη γυναίκα μου και μένα. Τότε κάποιος από μας φωνάζει προδοσία, γυρνάμε γρήγορα, κάντε μανούβρα, στρίψτε το τιμόνι. Και ο Ατρίδης θάρρος δίνει στους συντρόφους του με αυτά τα λόγια. Έλληνες πολεμάρχοι, ρίχτε στο κύμα τους βαρβάρους, σφάξτε τους. Φωνάζουν και οι δικοί μας όλοι απάνω τους. Το μακελό αρχινάει. Με τα κουπιά εμείς και τα σκαμιά και με τα ξύφη εκείνη. Και ο Μενέλαος πότε εδώ και πότε εκεί βρισκόταν αρχηγός τους. Άλλοι μες στα αίματα χάμος οριάζονται δικοί μας και δικοί τους. Κι ήταν κι άλλοι που πέφταν και σηκώνονταν να πέσουν ξανά νεκροί. Σε μια στιγμή τον βλέπω κοντά σε αυτόν που βάσταε το τιμόνι να τον μπροστάζει με τα λόγια αυτά. Στρίψε για την Ελλάδα! Στα πανιά φύσηξε αγέρας πρίμος. Πάνε! Φύγαν! Κι αν ρωτάς για μένα πως σε γλίτωσα, εξέφυγα από τη μεριά της Άγκυρας. Έπεσα στο νερό και από τα κρογιάλη σκηνή μου ρίξαν και με σύραν έξω να έρθω για να σου φέρω τα μαντάτα. Ποιος θα το πίστευε πως θα μπορούσε με τέτοιον τρόπο που και μας ξεγέλασε και σένα βασιλιά να σου ξεφύγει? Εμπλέχτηκα ο κακόμοιρος στα βρόχια γυναίκας πονηριάς και ο γάμος χάλασε. Θα τιμωρήσω εκείνη που με πρόδωσε. Βλέποντας το Μενέλαο στο παλάτι, δεν μου είπε τίποτα. Τώρα κανένα δεν θα γελάσει πια με τις μαντίες της. Τι πας να κάνεις, βασιλιά? Από μπροστά μου φύγε να περάσω. Δεν θα σ' αφήσω φωνικό να κάνεις. Δούλος εσύ, τολμάς και με ποδίζεις. Κάνω ό,τι κρίνω δίκιο, δεν σ' αφήνω. Α, τη σκοτώσω την κακή αδελφή μου. Κράτησε το θυμό σου, βασιλιά της χώρας τούτης. Σου μιλάμε εμείς, οι δίδυμοι της Λίδας γη, τα αδέρφια της Ελένης, οι Ιόσκουροι. Για γάμους που να γίνουν δεν ήταν γραφτό, να μην οργίζεσαι, κι ούτε σ' αδίκησε η Θεονόη, η θυγατέρα της Νηρίδας, που τίμησε τον δίκαιο τον πατέρα της. Τώρα πια ρήμαξε η Τρία και πρέπει στο σπιτικό της πίσω να γυρίσει και με τον άντρα της να ζήσει η Ελένη. Λοιπόν, την αδερφή σου μη σκοτώσεις και πίστευε πως φρόνημα έχει κάνει. Εμείς από καιρό θα είχαμε σώσει την αδερφή μας. Θεούς μας έχει κάνει ο Δίας. Μα το γραφτό της ήταν άλλο. Στο πεπρωμένο πώς να πάμε ενάντια. Τώρα αδερφή μας όλα ξέχασέ τα και πρίμο αγέρα να έχεις ως να φτάσεις. Εμείς από ψηλά μέσα απ' τα στέρια θα σ' ακλουθάμε στάτια μας καβάλα. Ω Διόσκουρη και γη της Λίδας, θέλω να λησμονήσω το θυμό που πριν στην αδελφή σας είχα και στη Σπάρτη ας πάει ξανά
αφού έτσι οι θεοί το θέλουν. Και τη Θεονόη δεν θα τη θανατώσω. Για την Ελένη μάθετε πως στάθηκε η αγνότερη κι από όλες τις γυναίκες. Παράξενα δες οι θεοί κυβερνούν. Ό,τι εμείς περιμένουμε να έρθει δεν γίνεται. Και τ' ανέλπιστο φτάνει σε μας αναπάντεχο. Τέτοιο πήρε και τούτο το δράμα μας τέλος. Ακούσατε την τραγωδία του Ευρυπίδη «Ελένη». Έλαβαν μέρος με τη σειρά που τους ακούσατε η καλλιτέχνε Αλέκα Κατσέλη «Ελένη», Φίβος Ταξιάρχης «Τεύκρος», Μαλένα Ανουσάκη «Πρώτη κορυφαία», Βέρα Βασδέκη «Δεύτερη κορυφαία», Νίκος Χατζίσκος, Μενέλαος, Έλλη Ξανθάκη, Γερόντισσα, Κώστας Μπάκας, Έλληνας Άγγελος, Θάλια Καλλιγά, Θεονόη, Θεόδωρος Μωρίδης, Βασιλιάς Θεοκλήμενος, Ιορδάνης Μαρίνος, Αιγυπτιώτης Άγγελος, Αλέκος Πέτσος, Δημήτρης Χόπτηρης, Διόσκουρη. Μετάφρασης και προσαρμογή για το ραδιόφωνο Δώρας Μωάτσου. Μουσική σύνθεσης, διεύθυνσης ορχήστρας και χοροδίας Γιώργου Καζάσογλου. Σκηνοθεσία για το ραδιόφωνο Θάνου Κοτσόπουλου. Thank you.